Πήγα και βρήκα όλα τα κινητά που πρέπει να φτιάξω και είναι πολλά. Πρώτα έχουμε το J5 το οποίο το χάλασε μια εβδομάδα επειδή μου έπεσε. Μετά έχουμε ένα Pixel 2 XL το οποίο η οθόνη του είναι επίσης χαλασμένη. Αυτό το iPhone δεν θυμάμαι που εμφανίστηκε, δεν φορτώνει όμως, οπότε φαντάζομαι καινούργια μπαταρία για τώρα. Μπαταρία. Δυστυχώς, παρόλο που μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το κινητό, δεν νομίζω πως θα το φτιάξουμε επειδή η οθόνη είναι 90 € και δεν αξίζει τόσο. Αυτό νομίζω δεν είναι χαλασμένο. Δεν χρειαζόμαστε ανταλλακτικά, αλλά χρόνο. Επειδή αυτή η κάμερα κάνει focus, κουνιέται, οπότε πρέπει να τη στερεώσουμε. Και επίσης το Face ID δούλευε και τώρα δεν δουλεύει, οπότε ελπίζω ότι μπορώ απλά να το συνδέσω λίγο καλύτερα και θα δουλέψει. Αυτό είναι το iPhone 3G, άμα θυμάμαι καλά. Η οθόνη είναι χαλασμένη, αλλά δεν ξέρω αν θα το φτιάξω ποτέ, επειδή δεν μπορείς να πάρεις οθόνη πιο φτηνό από ότι είναι το κινητό το ίδιο.